Λοιπόν, για όσους δεν με γνωρίζουν, ονομάζομαι Κασαπίδης Βασίλης. Είμαι και εγώ εκπαιδευτικός και σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου υλοποιούμε αυτή τη δράση Α8 για την εκπαίδευση του προσωπικού εξ αποστάσεως, και στη συγκεκριμένη διάλεξη θα μιλήσω για τους διαδραστικούς. Η συγκεκριμένη διάλεξη, η αλήθεια είναι ότι απαιτεί διαδραστικό σύστημα, αλλά οι ώρες που γίνεται δυστυχώς η διάλεξη δεν μου επιτρέπει να έχω πρόσβαση σε ένα τέτοιο διαδραστικό σύστημα. Οπότε έχω καταγράψει από το σχολείο στο οποίο εργάζομαι ένα βιντεάκι πάνω στο διαδραστικό σύστημα που έχει το σχολείο. Με ακούτε τώρα, εντάξει? Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, ποιος είναι ο στόχος του μαθήματος? Στόχος είναι να πούμε κάποια πράγματα για τους διαδραστικούς, να μιλήσουμε γενικότερα, να κάνουμε κάποια ιστορική αναδρομή, να ενημερώσουμε τους συναδέλφους για το υλικό των διαδραστικών συστημάτων που διαθέτουν οι σχολικές μας μονάδες, έτσι ώστε να είμαστε σε θέση να αναγνωρίζουμε το διαδραστικό σύστημα που έχει εγκατασταθεί στο δικό μας το σχολείο. Η δική μου εμπειρία περιορίζεται σε δύο διαδραστικά συστήματα δυστυχώς. Θα τα πούμε παρακάτω. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, από το 1992 που κατασκευάστηκε ο πρώτος διαδραστικός πίνακας, έχει μια συνεχώς αυξανόμενη ζήτηση και κάποιες χώρες έχουν προχωρήσει στη μαζική εγκατάσταση διαδραστικών συστημάτων στα δημοτικά και ιδιωτικά του σχολεία, και συγκεκριμένα το 2005 3 χώρες και το 2009 9 χώρες. Στη χώρα μας έχουν εγκατασταθεί το 2011 3.500 διαδραστικά συστήματα και πραγματοποιήθηκε σε σχολικές μονάδες των γυμνασίων. Αυτό κυρίως σε τμήματα της Β' Γυμνασίου, εκτός από ορισμένες σχολικές μονάδες που εγκαταστάθηκαν διαδραστικά συστήματα είτε σε άλλες αίθουσες είτε και σε εργαστήρια πληροφορικής. Η προμήθεια των διαδραστικών συστημάτων είναι γνωστή και ως πράξη 78. Και το 95% χρηματοδοτήθηκε και πραγματοποιήθηκε μέσω της πράξης αυτής. Ολοκληρώθηκε την άνοιξη του 2011 και πραγματοποιήθηκε και η συμπλήρωση ενός διαμορφωμένου ερωτηματολογίου που αποτελούσε και την προϋπόθεση για συμμετοχή στη μαζική προμήθεια. Όπως σας είπα και πριν, ο πρώτος διαδραστικός κατασκευάστηκε το 1992, διέθετε 1 εκατομμύριο pixels και χρησιμοποιήθηκε για εξαποστάσεως συνεδρίες. Οι μαζικές εγκαταστάσεις πραγματοποιήθηκαν για πρώτη φορά στη Μεγάλη Βρετανία το 2002 και αφορούσε εκπαιδευτικές αίθουσες, και μετά συνέχισαν και οι Ηνωμένες Πολιτείες, Καναδάς και Αυστραλία. Όπως θα δείτε και στη διαφάνεια που έχετε στο σύστημα μπροστά σας, υπάρχει μια πραγματικά μεγάλη αύξηση, τρομερή αύξηση στην εγκατάσταση από το 2005 μέχρι το 2013.
Τα στατιστικά στοιχεία που αφορούν τη συγκεκριμένη δράση είναι περίοδος εγκατάστασης 5 μήνες, από τον Οκτώβριο μέχρι το 2010 μέχρι τον Μάρτιο του 2011, 1041 σχολικές αιτήσεις, 3.522 διαδραστικά συστήματα. Προμηθεύτηκαν 1.131 γυμνάσια διαδραστικό σύστημα και η έγκριση έγινε σε 1.034 σχολικές επιτροπές. Η υποβολή των αιτήσεων μέσω του Πανελληνικού Σχολικού Δικτύου και έγινε και καταγραφή με μια βάση δεδομένων το 2011 και υπήρχαν 1.893 δημόσια γυμνάσια. Πάνω από το 59% έχει εγκατασταθεί με βάση τη δράση συγκεκριμένη διαδραστικό σύστημα. Λοιπόν, ποιοι είναι τώρα οι τύποι των διαδραστικών συστημάτων? Είναι 5. Ο πρώτος τύπος είναι υψηλής αντοχής, διαδραστικός πίνακας, ο οποίος αξιοποιεί οπτική τεχνολογία και μια γραφίδα η οποία συνεργάζεται με το διαδραστικό σύστημα. Ο δεύτερος τύπος είναι διαδραστικός πίνακας με μηχανική πίεση, τον οποίο έχω δει σε αρκετά σχολεία εγκατεστημένο. Συγκεκριμένα έχω δει τις Trace Board και τις MLS, και MLS είναι ο διαδραστικός πίνακας που θα σας δείξω στο βίντεο, το οποίο θα σας ζητούσα να το κατεβάσετε κάποια στιγμή που θα σας δώσω το link. Υπάρχει διαδραστικός πίνακας μαγνητικού πλέγματος, ο τύπος 3, ο οποίος χρησιμοποιεί ειδική ηλεκτρομαγνητική γραφίδα μπαταρίας. Ένα άλλο σύστημα είναι ο τύπος 4, το οποίο αφορά ένα φορητό σύστημα οπτικής ηχητικής τεχνολογίας, το οποίο χρησιμοποιεί και αυτό μια ειδική γραφίδα. Και υπάρχει και ο βιντεοπροβολέας, ο οποίος ενσωματώνει μέσω μιας ψηφιακής γραφίδας διαδραστικό σύστημα. Μισό λεπτό να σας στείλω το link, το οποίο έχω διαμοιράσει στο Dropbox το βίντεο το οποίο θα ήθελα να δείτε για να εξηγήσω κάποια πράγματα. Λοιπόν, το έχετε λάβει όλοι? Αν θέλετε στείλτε μου ένα OK ή ανοίξτε το μικρόφωνο και μπορείτε να πείτε και OK. Ωραία. Ωραία, είναι ένα βιντεάκι γύρω στα 4 λεπτά, 8 MB είναι στο μέγεθος. Είναι ένα σύνθετο βίντεο το οποίο έχω καταγράψει και θα εξηγήσω πώς έχει γίνει η καταγραφή και το βίντεο μέσω web cameras που δείχνει το διαδραστικό σύστημα. Τύποι διαδραστικών συστημάτων που εγκαταστάθηκαν στα δημόσια γυμνάσια της Ελλάδας. Ο τύπος 1 έχει εγκατασταθεί σε ποσοστό 44%, 45%. Ο τύπος 2 σε ένα 25%. Ο 3 σε ένα 12%. Το φορητό σύστημα σε ένα ποσοστό πολύ μικρό, γύρω στα 4,12%. Και ο ενσωματωμένος διαδραστικός πίνακας σε βιντεοπροβολέα περίπου 12% εγκατάστασης. Αν θέλετε κλείστε λίγο το μικρόφωνο σας για να μην μικροφωνίζει, γιατί ακούω. Στο σύνολο λοιπόν 3.522 διαδραστικά συστήματα προμηθεύτηκε η συγκεκριμένη μισό λεπτό να δω το ίδιο, ένα λεπτάκι, γιατί ενώ το έχω κάνει sharing με το Dropbox. Μισό λεπτό συνάδελφοι, να δω.
Γιατί όμως. Για προσπαθήστε να βγάλετε το S από το HTTP που σας έχω στείλει. Δηλαδή συγκεκριμένα δοκιμάστε αυτό. Ένα λεπτάκι. Ναι, αυτό μπορεί να συμβαίνει όντως. Μπορεί να συμβαίνει κάποια μεταγλώτηση των ειδικών χαρακτήρων, γιατί είναι Unicode String, είναι ελληνικά το όνομα. Ωραία, νομίζω ότι τώρα πρέπει να είναι εντάξει, γιατί το δοκίμασα. Ωραία. Ωραία. Πάμε λίγο να δούμε τους διαδραστικούς πίνακες αυτούς τους τύπους στους οποίους έχει εγκατασταθεί στα σχόλια μας, να δούμε τι είναι λίγο περισσότερη λεπτομέρεια. Ο υψηλής αντοχής, ο τύπος 1 δηλαδή, χρησιμοποιεί μια γραφίδα η οποία αναγνωρίζει τις συντεταγμένες με τη βοήθεια οπτικών ή και ηχητικών κυρίως οπτικών σημάτων, χρησιμοποιώντας μια ειδική γραφίδα. Η επιφάνειά του μας επιτρέπει να τον χρησιμοποιήσουμε και σαν ασπροπίνακα, δηλαδή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μαρκαδόρο, και επιπλέον μας επιτρέπει να τον χρησιμοποιούμε για αρκετό χρόνο, είναι μεγάλης αντοχής. Αυτό το σύστημα δεν το έχω δει εγώ προσωπικά σε κάποιο σχολείο της Ρόδου. Το έχω δει σε κάποια διαδραστικά συστήματα του Πανεπιστημίου Αιγαίου που το έχω δει στο παρελθόν. Πριν 4-5 χρόνια νομίζω στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου είχε εγκατασταθεί ένα τέτοιο σύστημα και ήταν και αρκετά μεγάλο. Συνήθως αυτά τα συστήματα έχουν μεγάλες διαστάσεις. Τώρα, ο τύπος 2 είναι μηχανικής πίεσης με χρήση αφύση απλής γραφίδας. Καταρχήν να εξηγήσω ότι ο διαδραστικός πίνακας ουσιαστικά εξομοιώνει το ποντίκι σε μία επιφάνεια. Δεν είναι κάτι εξειδικευμένο, δεν κάνει κάποια επιπλέον λειτουργία εξειδικευμένη. Αυτό που απλά μας επιτρέπει να κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε το καταδεικτικό όσο βρισκόμαστε στον πίνακα. Και επιπλέον υπάρχει και το κατάλληλο λογισμικό, το οποίο μας επιτρέπει να καταγράψουμε τις κινήσεις που κάνουμε στον πίνακα ή να χρησιμοποιήσουμε τέλος πάντων τα εργαλεία για να αποθηκεύσουμε κάποια κίνηση που έχουμε κάνει στον πίνακα. Ο συνάδελφος, ο κ. Γιασιράνης, στα Μάσαρη, Στέφανε, έχεις το πρώτο σύστημα? Ναι, δεν έχει τύχει να το δω, η αλήθεια, σε σχολείο. Παρόλο που έχει εγκατασταθεί σε πάρα πολλά, στα σχολεία που έχω επισκεφθεί εδώ στη Ρόδο και στο Γενάδη που εργάζομαι, έχω δει τον δεύτερο τύπο, για αυτόν τον οποίο μιλάμε τώρα, και τον τύπο με το διαδραστικό προβολέα. Ο τύπος 2 συνδέεται στον υπολογιστή μας μέσω USB και ουσιαστικά εξομοιώνει τη λειτουργία του ποντικού. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και οποιαδήποτε γραφίδα η οποία δεν έχει κάποιο ενεργό στοιχείο, δηλαδή δεν αποτελείται από κάποια ηλεκτρονικά, ούτε διαθέτει μπαταρία. Μπορεί να είναι οποιαδήποτε γραφίδα, μόνο και μόνο για να χρησιμοποιήσουμε και το δάχτυλο. Θεωρώ ότι είναι ευκολότερο για τους μαθητές το συγκεκριμένο σύστημα.
Και επίσης μπορεί το συγκεκριμένο σύστημα να χρησιμοποιηθεί και ως ασπροπίνακας, απλά νομίζω ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε κάποιους ειδικούς μαρκαδόρους έτσι ώστε να μην φθήρεται η επιφάνειά του. Ένα από τα θετικά του συστήματος αυτού είναι ότι έχει πολύ καλή απόκριση. Ο τύπος 3. Ηλεκτρομαγνητικού πλέγματος με χρήση ειδικής ηλεκτρομαγνητικής γραφίδας μπαταρίας. Είναι ένα σύστημα το οποίο και αυτό χρησιμοποιεί μια γραφίδα, το οποίο εντοπίζει τη μύτη της γραφίδας με βάση ηλεκτρομαγνητικής τεχνολογίας. Λίγο πολύ έχω δει τέτοιο σύστημα και σε οθόνες αφής. Από την εμπειρία μου, μια τέτοια τεχνολογία που χρησιμοποιείται για τις οθόνες αφής, κυρίως για τις οθόνες αφής μεγάλης διάστασης. Χρησιμοποιεί μια ηλεκτρομαγνητική γραφίδα, έχει πολύ καλή ακρίβεια συντεταγμένων, είναι ταχύτατο στην απόκριση και έχει και δυνατότητες η γραφίδα να λειτουργήσει και σαν ποντίκι ηλεκτρονικού υπολογιστή, εξομοιώνει δεξί-αριστερό κλικ. Και το πάνελ μεταδίδει τις συντεταγμένες στον ηλεκτρονικό υπολογιστή μέσω της USB θύρας. Το φορητό σύστημα τώρα, ο τύπος 4, έχει τύχει να το δω στην ημερίδα το 2008 της πληροφορικής που έχει, είναι στη Ρόδο, και το έχω χρησιμοποιήσει και σε κάποιες άλλες εφαρμογές, σε κάποια άλλα σεμινάρια. Είναι ένα σύστημα το οποίο τα πλεονέκτημά του είναι ότι είναι φορητό καταρχάς. Φορητό με την χρήση ενός βιντεοπροβολέα. Δημιουργεί μια επιφάνεια σε έναν τοίχο ή σε έναν πίνακα ή σε μια οθόνη προβολής, διαδραστικό σύστημα, και χρησιμοποιεί μια ειδική γραφίδα η οποία συνεργάζεται με αυτό το οποίο είναι σαν γωνία και συνδέεται και αυτό με USB στον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Το συγκεκριμένο σύστημα, αν και φθηνό, θεωρώ ότι δεν είναι η φθηνότερη λύση. Μισό λεπτό. Στέφανε, αυτό έχεις ποια η διαφορά του με το άλλο, ποιο άλλο? Με τον διαδραστικό προβολέα ή το πρώτο? Αυτό είναι φορητό ουσιαστικά. Αυτό είναι η μεγαλύτερη διαφορά που εντοπίζω εγώ. Αν και προσωπικά εγώ θεωρώ ότι η συγκεκριμένη λύση δεν είναι και η φθηνότερη, διότι απαιτείται και ο βιντεοπροβολέας, ο οποίος βιντεοπροβολέας, όπως ίσως να γνωρίζετε περισσότεροι, στα διαδραστικά συστήματα πρέπει να είναι βιντεοπροβολέας short throw. Τι είναι ένας βιντεοπροβολέας short throw? Είναι ένας βιντεοπροβολέας ο οποίος μας δίνει τη δυνατότητα να προβάλλουμε, ενώ ο βιντεοπροβολέας ουσιαστικά είναι πάρα πολύ κοντά στην οθόνη την οποία προβάλλει. Αυτό επιτρέπει να είμαστε μπροστά στον πίνακα χωρίς να δημιουργούνται σκιές. Αυτή η βιντεοπροβολής είναι συνήθως ακριβή, διότι χρησιμοποιούν μια τεχνολογία που ουσιαστικά η λάμπα προβάλλει ανάποδα πάνω σε έναν καθρέφτη και ο καθρέφτης αντανακλά το είδωλο πάνω στον πίνακα στον οποίο εμείς θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Όλα τα διαδραστικά συστήματα απαιτούν, κατά τη δική μου άποψη πάντα, έναν βιντεοπροβολέα short throw ή ultra short throw, το οποίο έχει ένα συγκεκριμένο κόστος. Τέλος, ένα σύστημα το οποίο επίσης έχω δει στο τρίτο γυμνάσιο στη Ρόδο είναι το σύστημα βιντεοπροβολέας με ενσωματωμένη φορητή συσκευή διαδραστικού συστήματος. Θεωρώ ότι είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους να γίνει σε ένα εργαστήριο να εγκατασταθεί ένα τέτοιο σύστημα. Το κόστος τους μπορεί να είναι σχετικά υψηλό,
γύρω στα 1.400 ευρώ έχω δει, από την Epson συγκεκριμένα για το συγκεκριμένο βιντεοπροβολέα. Αλλά άπαξ και ακατασταθεί, ο συγκεκριμένος βιντεοπροβολέας με τη βοήθεια μιας συγκεκριμένης γραφίδας εκπέμπει οπτικά και ηχητικά σήματα η γραφίδα στο βιντεοπροβολέα και σε συνεργασία με έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή δημιουργεί έναν διαδραστικό πίνακα σε οποιαδήποτε λία επιφάνεια. Είναι φορητός κατά μία έννοια, αν και η καλύτερη χρήση του είναι όταν είναι εγκατεστημένος σε ένα σημείο πάνω από τον πίνακα, διότι όπως βλέπετε και από τη φωτογραφία είναι short throw, η συγκεκριμένος είναι ultra short throw και μεταδίδει τις συντεταγμένες μέσω USB στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή. Ο συγκεκριμένος τύπος βιντεοπροβολέα επιτρέπει μέσω και της ηλεκτρονικής γραφίδας που διαθέτει εξομοίωση δεξί κλικ στο ποντίκι. Πάμε τώρα λίγο να δούμε. Πριν προχωρήσω, έχουμε κάποια απορία μέχρι εδώ για τα διαδραστικά συστήματα τα οποία έχω αναφέρει. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Ωραία. Αν έχετε κάποιο πρόβλημα με τον ήχο, καλό θα ήταν να μου το πείτε, γιατί δεν ξέρω τι συμβαίνει και με τη γραμμή που έχω. Καμιά φορά δημιουργείται πρόβλημα με τον ΟΤΕ στην DSL που έχω, λόγω και των καιρικών συνθήκων στη Ρόδο. Ωραία. Κάθε λοιπόν διαδραστικό σύστημα έχει και κάποιο λειτουργικό λογισμικό. Τι είναι το λειτουργικό λογισμικό? Το λειτουργικό λογισμικό του διαδραστικού συστήματος είναι ο device driver, ο οποίος ουσιαστικά μας επιτρέπει να τον ρυθμίσουμε, και κάποιο επιπλέον λογισμικό το οποίο μας επιτρέπει να καταγράψουμε όλο αυτό που έχει γίνει στον πίνακα σε κάποια αρχεία όπως είναι flash. Μπορούμε να φτιάξουμε βίντεο που έχουν πραγματοποιηθεί με τις δραστηριότητες που πραγματοποιήθηκαν στον πίνακα και να φτιάξουμε και μαθήματα με εικονικά στοιχεία. Μπορούμε δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε κάποια εργαλεία, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιους διαβήτες που έχουν, κάποιους χάρακες, και επίσης μπορούμε να σχεδιάσουμε σε κάποια επιφάνεια και αυτό να αποθηκευθεί και να την μετατρέψουμε είτε σε PDF είτε σε HTML και να πραγματοποιηθεί ένα μάθημα αρκετά διαδραστικό. Τα λογισμικά τα οποία έχουν εγκατασταθεί στα σχολεία έχουν τη δυνατότητα να βαθμίζονται online και επίσης έχουν τη συμβατότητα με Windows, Macintosh και Linux. Στην δική μου περίπτωση στο σχολείο στο οποίο εργάζομαι, παρατήρησα ότι κάποιο από τα λογισμικά κάνει τα ίδια πράγματα με το λογισμικό γενικά κάνει τα ίδια πράγματα με λογισμικά που μπορούμε να βρούμε και στο διαδίκτυο. Δηλαδή, τι θέλω να πω? Το λογισμικό το οποίο χρησιμοποιεί ο MLS μπορούμε να το δούμε και στα Windows, όπως για παράδειγμα το εικονικό πληκτρολόγιο. Μπορούμε να κατεβάσουμε το Cam Studio, το οποίο κάνει καταγραφή οτιδήποτε κάνουμε στην οθόνη στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή, οπότε και κατ' επέκταση στον διαδραστικό πίνακα. Συγκεκριμένα θα σας στείλω το link, το οποίο μπορείτε να το εγκαταστήσετε αν δεν το έχετε ήδη, δεν το έχετε δει. Είναι λογισμικό ανοιχτού κώδικα, δεν χρειάζεται αγορά. Μισό λεπτάκι. Το link είναι εδώ. Και μπορείτε να δείτε και το εικονικό πληκτρολόγιο, το οποίο βρίσκεται μέσα στα βοηθήματα, στο ευκολία πρόσβασης μέσα στα Windows, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί.
Μπορείτε να το δείτε και αυτό εδώ. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Το εικονικό πληκτρολόγιο είναι αυτό που σας δείχνω, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί κατά την εργασία μας στο διαδραστικό πίνακα. Εξομοιώνει τις λειτουργίες του πληκτρολογίου στην οθόνη. Επιπλέον μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και άλλα εργαλεία τα οποία μπορούμε να βρούμε στο διαδίκτυο στην περίπτωση που το διαδραστικό σας σύστημα δεν έχει στον ηλεκτρονικό υπολογιστή ή είναι πολύ δύσκολο να βρούμε το λογισμικό του, το λειτουργικό λογισμικό. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχει εγκατεστημένο στο driver και να λειτουργεί κανονικά το διαδραστικό μας σύστημα στο σχολείο, να εξομοιώνει δηλαδή την κίνηση του ποντικού, μπορούμε να κάνουμε δηλαδή χρήση του διαδραστικού συστήματος σαν ποντίκι, απλά να μας λείπουν οι εφαρμογές. Οι εφαρμογές είναι στο βίντεο που σας έχω στείλει, εάν δείτε το διαδραστικό σύστημα της MLS, το οποίο ουσιαστικά και αυτό επιτρέπει ό,τι επιτρέπουν το Cam Studio, το εικονικό πληκτρολόγιο, και μπορεί να χρησιμοποιήσουμε ακόμα και τη ζωγραφική σε συνεργασία με το Cam Studio για την οποιαδήποτε καταγραφή κινήσεων στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή. Όλα αυτά τα λογισμικά μπορούν να συνεργαστούν αρμονικά για να δημιουργήσουμε το δικό μας βίντεο και να το στείλουμε στους μαθητές. Μπορείτε να δοκιμάσετε, να κατεβάσετε το Cam Studio, να κάνετε καταγραφή αυτό που κάνετε στην οθόνη και να μου στείλετε και εμένα το αποτέλεσμα. Αυτό ουσιαστικά αποτελεί και μία από τις δραστηριότητες της σημερινής εκπαιδευτικής διαδικασίας. Μισό λεπτάκι να κλείσω το διαμοιρασμό. Ωραία. Ένα άλλο πρόβλημα το οποίο μπορεί να αντιμετωπίσετε κατά τη χρήση του διαδραστικού συστήματος είναι η ρύθμιση του προσανατολισμού της διαδραστικής οθόνης. Στο βίντεο που σας έστειλα είναι κάτι το οποίο αντιμετώπισα και εγώ. Δεν κατάφερα να κάνω ρύθμιση του συστήματος διότι για κάποιο λόγο δεν λειτουργήσε όπως περίμενα. Θα δείτε όμως στο βίντεο ότι κάθε διαδραστικό σύστημα στην περιοχή δίπλα από το ρολόι στα Windows ή στο Linux αντίστοιχα έχει τις ρυθμίσεις του οδηγού, ή υπάρχει μια συγκεκριμένη εφαρμογή στους MLS συγκεκριμένα, λέγεται, θα σας πω ένα λεπτάκι, είναι στο MLS, στο οριοθέτηση. Η οριοθέτηση ουσιαστικά τι κάνει? Ενεργοποιεί μια λευκή οθόνη με 6, 9 ή 12 σημεία ή ανάλογα το διαδραστικό σύστημα που έχετε, κάποια σημεία στην οθόνη. Το πρόβλημα των διαδραστικών συστημάτων είναι ότι με τον καιρό αυτά απορριθμίζονται. Αυτό δημιουργεί το εξής πρόβλημα. Εκεί που κάνουμε κλικ με το χέρι ή με την συγκεκριμένη γραφίδα που χρησιμοποιούμε, το ποντίκι φαίνεται λίγο δεξιά, λίγο πάνω. Γενικότερα δεν είναι εκεί που περιμένουμε. Με την οριοθέτηση μας επιτρέπει να φτιάξουμε αυτό το πρόβλημα.
Το έχω δει και στα διαδραστικά συστήματα της Traceboard και στα διαδραστικά συστήματα της MLS, αλλά και στο διαδραστικό σύστημα με γραφίδα της Epson. Με τον ίδιο τρόπο γίνεται η οριοθέτηση του διαδραστικού συστήματος. Μόλις γίνει αυτό, ο διαδραστικός μας πίνακας λειτουργεί κανονικά. Ανά κάποια διαστήματα, ίσως μια φορά το χρόνο, θα πρέπει να γίνει οριοθέτηση για να μπορεί να λειτουργεί σωστά. Είναι κάτι το οποίο το διαπιστώνουμε σε όλα τα διαδραστικά συστήματα που χρησιμοποιούμε και επίσης δημιουργείται λόγω του ότι αλλάζει λίγο ο προσανατολισμός του βιντεοπροβολέα με τον καιρό. Καμιά φορά μπορεί να υπάρξει κάποιο πρόβλημα με το λογισμικό και να χάσει κάποιες ρυθμίσεις, ή στα φορητά διαδραστικά συστήματα θα πρέπει αυτό να το κάνουμε ούτως ή άλλως κάθε φορά για να μπορεί ο φορητός διαδραστικός πίνακας να λειτουργήσει σωστά. Είναι πολύ απλή η διαδικασία, θα δείτε στο βίντεο που σας έχω στείλει, είναι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που κάνουμε για οριοθέτηση και στα κινητά μας πολλές φορές, στα smartphones. Αυτά που χρησιμοποιούν γραφίδα έχουν και αυτό το ίδιο συνήθως πρόβλημα, αν και όχι τόσο τα καινούρια. Κάποια παλιότερα κάναμε ακριβώς την ίδια διαδικασία για την οριοθέτηση της οθόνης. Αυτό σαν δραστηριότητα δεν μπορείτε να το κάνετε τώρα, διότι εκεί που βρίσκεστε πιθανότατα να μην έχετε διαδραστικό σύστημα να κάνετε. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος που είναι σε κάποιο σχολείο τέτοια ώρα. Νομίζω πως δεν υπάρχει κάποιος που είναι σε σχολείο αυτή την ώρα. Ωραία. Λοιπόν, πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα διαδραστικό σύστημα? Καταρχήν μπορούμε με έναν πολύ εύκολο τρόπο να το αξιοποιήσουμε χρησιμοποιώντας τα διαδραστικά βιβλία του Υπουργείου. Δηλαδή μπορούμε να μπούμε στο e-books και να κατεβάσουμε ένα βιβλίο σε PDF μορφή και να το χρησιμοποιήσουμε αναλόγως. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε κάποια ηλεκτρονική τάξη που έχουμε ίσως φτιάξει. Είναι κάποιες προτάσεις και μπορεί εύκολα να χρησιμοποιηθεί χωρίς ακόμα και τη χρήση του ίδιου του λογισμικού. Εγώ προσωπικά δεν το έχω χρησιμοποιήσει το λογισμικό, έχω κατεβάσει κάποια βιβλία, έχω χρησιμοποιήσει δηλαδή τα PDF του Υπουργείου για να δείξω στο διαδραστικό πίνακα με τα παιδιά και νομίζω ότι είναι μια καλή πρόταση. Φαντάζομαι ότι κάποιος συνάδελφος που έχει περισσότερη εμπειρία από μένα θα μπορούσε να προτείνει κάποια χρήση του διαδραστικού συστήματος. Δεν ξέρω αν έχει να πει κάτι ο Στέφανος, αν είναι online ακόμα. Δεν ξέρω αν έχεις κάτι να πει, Στέφανε, που έχεις χρησιμοποιήσει, γιατί δεν ξέρω αν κάποιος συνάδελφος άλλος έχει κάνει κάποια χρήση διαδραστικού συστήματος στο παρελθόν. Η Ηλιάνα. Ωραία. Μάλιστα. Μισό λεπτάκι. Έχουμε και τα τεχνικά μας προβλήματα δυστυχώς. Για να ανοίγει το Word. Πίστευτο.
Λοιπόν, άλλη πρόταση για χρήση των διαδραστικών συστημάτων μπορεί να είναι και η καταγραφή του μαθήματος γενικότερα. Δηλαδή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εργαλεία όπως είναι το Cam Studio ή τα εργαλεία του διαδραστικού συστήματος των σχολείων. Κάποιος συνάδελφος λέει ότι γενικής παιδείας και όχι στα εργαστήρια, απλώς έχω βοηθήσει στην υλοποίηση μαθημάτων θετικών επιστημών. Ναι, αυτό είναι και η δική μου διαπίστωση, ότι τα περισσότερα διαδραστικά συστήματα έχουν εγκατασταθεί σε αίθουσες οι οποίες πιθανόν να μην έχουν καν υπολογιστή. Οπότε θα πρέπει πάντα να έχουμε το φορητό υπολογιστή μαζί μας. Και επίσης θεωρώ ότι καλό θα ήταν να ήταν και σε κάποιο από τα εργαστήρια. Για μας τουλάχιστον τους πληροφορικούς νομίζω ότι θα ήταν μια καλή περίπτωση αν ήταν εγκατεστημένα στα εργαστήρια. Απλά είναι εγκατεστημένα σε αίθουσες που πολλές φορές δεν έχουμε πρόσβαση. Είτε είναι γυμνάσια στα οποία εμείς κάνουμε περισσότερες ώρες στο εργαστήριο, είτε είναι σε άλλες αίθουσες που δεν μπαίνουμε συχνά. Σε μία περίπτωση στο τρίτο γυμνάσιο εδώ στη Ρόδο, που ο διαδραστικός πίνακας είναι εγκατεστημένος στο εργαστήριο, μπόρεσα και τον αξιοποίησα κάποια στιγμή για ένα μάθημα. Σε γενικές γραμμές όμως μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα διαδραστικά συστήματα για οποιαδήποτε σε οποιαδήποτε διδακτική διαδικασία ή και να βοηθήσουμε κυρίως συναδέλφους θεωρητικών μαθημάτων ή άλλων μαθημάτων που μπορούν να αξιοποιήσουν τεχνολογία και να τους φέρουμε και λίγο πιο κοντά στο διαδραστικό σύστημα, γιατί δεν βλέπω να το χρησιμοποιούν και πολύ, τουλάχιστον από τη δική μου εμπειρία την σύντομη, στο σχολείο μου δεν το χρησιμοποιεί κανείς. Εκτός από εμένα, κανένα 2 φορές δηλαδή, δεν έχω δει κανέναν άλλο συνάδελφο να έρθει και να με ρωτήσει πώς λειτουργεί ο διαδραστικός και να του προτείνω κάποια χρήση ή να του δείξω, έτσι ώστε εκείνος πια να σχεδιάσει το μάθημά του πάνω στον διαδραστικό πίνακα ή να αξιοποιήσει τα βιβλία του, τα ψηφιακά βιβλία, το φωτόδεντρο ή κάποιες άλλες δραστηριότητες ή μια ηλεκτρονική τάξη και να κάνει κάποια μαθήματα χρησιμοποιώντας το διαδραστικό σύστημα. Τώρα, όσο αφορά τα τεχνικά προβλήματα που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε εκτός από την οριοθέτηση, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Αν υπάρχει δηλαδή κάποιο πρόβλημα εκτός από το λογισμικό που αφορά την εγκατάσταση οδηγών στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή ή την χρήση των εργαλείων του διαδραστικού συστήματος, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Συνήθως αυτά τα μόνιμα συστήματα όπως τις MLS και τις Traceboard έχω δει, υπάρχει ναι, είναι γεγονός, υπάρχουν πολλαπλασιαστές, αλλά δεν υπάρχει ο χρόνος μάλλον. Τώρα, όσο για τα τεχνικά, όπως σας είπα, προβλήματα, εάν προκύψουν κάποια θέματα, υπάρχουν ακόμα οι εγγυήσεις και οι συμβατικές υποχρεώσεις των εταιριών που έχουν εγκαταστήσει τα διαδραστικά συστήματα, τα οποία πρέπει να έρθουμε σε επαφή μαζί τους για την ρύθμιση και την επίλυση των οποιοδήποτε τεχνικών προβλημάτων. Δηλαδή, εγώ αυτό που έχω δει είναι τα λάπτοπ τα οποία ήρθαν μαζί με τους διαδραστικούς πίνακες, είναι σε μια κακή κατάσταση, έχουν εγκατασταθεί άλλα προγράμματα από πάνω κτλ. Και μάλιστα έχω δει τις MLS τα οποία θέλουν και εγγραφή, γιατί το λογισμικό το οποίο έχει εγκατασταθεί είναι σε περίοδο δοκιμαστικής λειτουργίας. Γι' αυτό και εγώ αποφεύγω να το χρησιμοποιήσω, χρησιμοποιώ δηλαδή παρεμφερή λογισμικά και δεν χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο. Δεν ξέρω αν έχει ξαναδεί κάποιος
αυτό το πρόβλημα όσο αφορά το Epson, λέει ο κύριος Δέδας, ακριβώς το ίδιο πρόβλημα έχω και εγώ με την MLS. Δηλαδή, θα δείτε στο βίντεο, προσπαθώ να κάνω calibration και δεν γίνεται. Στο τρίτο γυμνάσιο στο οποίο έχω δοκιμάσει λειτουργούν κανονικά τις trace boards. Το δικό μου ενώ λειτουργεί ο πίνακας κανονικά, δεν ξέρω αν στη δική σας περίπτωση έχει το ίδιο πρόβλημα, δεν μπορώ να κάνω calibration. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να έρθουμε σε επαφή με την MLS να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Σε εσάς είναι Epson ο βιντεοπροβολέας ή είναι κάποιος άλλος κατασκευαστής ο διαδραστικός? Ανοίξτε το μικρόφωνο αν θέλετε να μιλήσετε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μάλιστα. Δηλαδή είναι το πρόβλημα ότι έχει πρόβλημα οριοθέτησης. Είναι Epson, είναι το διαδραστικό σύστημα με τη γραφίδα. Ναι. Πιθανόν να είναι θέμα driver. Πιθανόν να είναι θέμα οδηγού. Και εγώ απλά δεν μπήκα στη διαδικασία γιατί δεν έχω βρει και τα CD. Δεν έχω μπει στη διαδικασία να βγάλω τον οδηγό και να τον ξαναβάλω. Ωραία, εν ολίγης αυτά για τους διαδραστικούς. Έχετε κάποια απορία σε αυτά τα οποία έχουμε συζητήσει σήμερα? Θα πρότεινα να δείτε και το βίντεο. Έχω στο βιντεάκι αυτό και τα λογισμικά τα οποία συνοδεύουν τα διαδραστικά συστήματα. Και νομίζω ότι πάνω κάτω θα δείτε πώς λειτουργεί. Θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε επίσης το Cam Studio, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα αρκετά καλό. Μισό λεπτό να σας δείξω λίγο κάποια πραγματάκια από το Cam Studio. Μισό λεπτό, γιατί τώρα αυτή τη στιγμή ήδη καταγράφει.